Απομακρυνόμαστε από τη συναυλία και θα περάσουμε μια όμορφη γέφυρα, γιατί ψάχνουμε το μεγάλο πουλί. Είναι ένα κοκοράκι ή κάτι τέτοιο, αλλά τεράστιου μεγέθους. Κόκορας, ναι, ακριβώς. Ναι, τεραστίου μεγέθους κόκορας, ένα πτηνό το οποίο είναι έτσι με ένα κουκλάκι. Εντάξει, δεν είναι αληθινός κόκορας, αλλά το μεταφέρει ο κόσμος και είναι το μεγαλύτερο μπλόκο. Το μεγαλύτερο μπλόκο του κόσμου, του δρόμου, ναι. Δηλαδή αυτή η ομάδα παρέλασης του καρναβαλιού, αλλά δεν θα το δούμε. Τώρα περνάμε τη γέφυρα, είναι αυτή εδώ. Εκπληκτική θέα των κτηρίων. Εδώ φαίνεται να έχει νερό κάτω, αλλά εντάξει, δεν φαίνεται πολύ καλά γιατί είναι βράδυ. Να πούμε την αλήθεια, είναι μία από τις 8 γέφυρες που υπάρχουν που συνδέουν την παλιά πόλη με την υπόλοιπη πόλη. Και αυτή τη στιγμή ουσιαστικά απομακρυνόμαστε από την παλιά πόλη, λίγο, νομίζω θα επιστρέψουμε σε λίγο. Να πούμε ότι ένα μεγάλο μέρος όλου αυτού που βλέπουμε στην πραγματικότητα κτίστηκε από τους ανθρώπους εδώ, από τους Βραζιλιάνους. Είναι σχετικά μοντέρνα κατασκευή. Υπήρχε πολύ νερό εδώ και πολλά από αυτά τα πράγματα, λοιπόν, γέφυρες που βλέπουμε, κτίρια, τα πάντα. Η βάση, το τσιμέντο, όλα δεν υπήρχαν πριν, ήταν νερό και έτσι είναι ένα τεχνητό μέρος σε ένα μεγάλο μέρος του, αλλά ταυτόχρονα υπάρχει και ένα κομμάτι της παλιάς πόλης που είναι πιο παλιό και είναι πολύ ενδιαφέρον ότι είναι ένα ιστορικής σημασίας μέρος που παλιά είχε πολύ δύναμη, ας πούμε, ήταν πολύ ισχυρή η Ρεσίφε λόγω... Ναι, είχε πολύ ισχυρή οικονομία, είχε πολύ μεγάλη εξουσία γιατί αποτελούσε ένα σημαντικό κέντρο για τους Ολλανδούς σε κάποια φάση που υπήρξαν προβλήματα με την Ολίντα. Οι Ολλανδοί εισέβαλαν στην πραγματικότητα εδώ και πήραν την Ολίντα, την κάψανε σε ένα πολύ μεγάλο μέρος της, ενώ εδώ με τη Ρεσίφε δεν υπήρξε τόσο μεγάλη καταστροφή και άνθησε περισσότερο χάρη σε αυτό η Ρεσίφε και έτσι στο παρελθόν είχε κάποια σημασία υψηλή, η οποία μετά παραδόθηκε κατά μία έννοια στο Σαν Πάολο και στην Βραζίλια και στο Ρίο Ντε Τζανέιρο προφανώς. Αλλά ναι, έχουν αλλάξει οι ισορροπίες ιστορικά μέσα στη χώρα της Βραζιλίας, μια πολύ μεγάλη χώρα με πάνω από 200 εκατομμύρια ανθρώπους πληθυσμό, 220 εκατομμύρια πληθυσμό, 26 πολιτείες συν την Βραζίλια που είναι κάτι τεχνητό που έχουν φτιάξει, ομοσπονδιακή, πώς να το πούμε τώρα, Distrito Federal, ομοσπονδιακή, ας πούμε, ένα ομοσπονδιακό τμήμα που δεν ανήκει στις πολιτείες και έτσι έχουν κάτι σαν 27 πολιτείες, πραγματικά είναι τεράστια, καλύπτει το 85% της έκτασης της Ευρώπης. Και καταλαβαίνουμε ότι θα μπορούσαν πολλές χώρες της Ευρώπης να τοποθετηθούν γεωγραφικά σε ένα, ας πούμε, αν θέλεις, ένα στάντου, μια πολιτεία της Βραζιλίας. Εγώ θα έλεγα ότι κάθε πολιτεία της Βραζιλίας μπορεί να παρομοιαστεί με μια χώρα της Ευρώπης. Δηλαδή σε μέγεθος, σε πληθυσμό, άνετα είναι σαν μια χώρα της Ευρώπης και μάλιστα πολλές φορές έχει μεγαλύτερο πληθυσμό από μια μέση πόλη ευρωπαϊκή. Μία τέλος πάντων, μία μέση χώρα, έτσι, αν πάρουμε μια πολιτεία, χώρα, έτσι. Μια πολιτεία, αλλά όχι ότι δεν υπάρχουν πόλεις που έχουν αμέτρητους. Δηλαδή, πραγματικά το Σαν Πάολο που δεν είναι η πρωτεύουσα. Αστυνομία πάλι. Ναι, υπάρχει αστυνομία εδώ, υπάρχει αρκετή αστυνόμευση. Δεν αστείευονται εδώ με αυτό το κομμάτι όσον αφορά το καρναβάλι. Στέλνουν πολλούς αστυνομικούς για να εξασφαλίσουν ότι δεν θα υπάρξουν επεισόδια, δεν θα υπάρξουν τίποτα περίεργοι που πιάνουν λίγο παραπάνω και μπλέκουν σε καυγάδες. Τέλος πάντων, τα συμμαζεύουν λίγο τα πράγματα. Εδώ, να σου πω κάτι, δεν μου φαίνεται πολύ. Ωραίο είναι. Μου φαίνεται λίγο ξεραμένο το ποτάμι, μου φαίνεται λίγο σαν να έχει κάποια σκουπιδάκια. Εντάξει, αλλά η θέα των κτηρίων είναι ωραία.